Γιατί ακούγεσαι έτσι, Παγκάκη? Γάμισε ένα μαλάκι Μάριο σήμερα, γάμο μου την Παναγία του. Άρρωστος. Τι γελάζει μαλάκι. Λοιπόν, έλα πάμε. Βγάλει την Παναγία ρε φίλε. Α, γάμο το Χριστό μου. Παλάγα μου γαμηθεί και ο λαιμός ρε φίλε. Ξέρω, φίλε, ας να πάνε. Γαμισένα ρε φίλε. Σε κόλλα. Μου τρως τα μήνων. Δεν έφαγα, 0 μήνων έχω. 2, αφάω το ένα εγώ. 3. Ρε βλάκα! Μη φωνάζεις, δεν αγριφώ να κάνει να φωνάζουμε. Όπα, πού πάτε γάμο τα νεκράς για άνθρωπο. Πού πας! Όπα! 3. Γιατί μου σκάει λούξ ρε φίλε, γιατί η χιτάκια μου σκάει λούξ γάμο τον αντιχριστό της γάμο. Ω! Τι πάει! 3. Μου σκάς χιτάκι ρε φίλε. Πού πας έτσι μωρίγα! Όπα! Καλά, το πέτυχες. Κάτσε μιλάς. Είναι κανονικό κόμπο αυτό που κάνω. Πρόσεχε το μεγάλο χιτάκι μου την Παναγία! Σκάσε ρε βλάκα. Αγάπη σου! Έλα ρε μαλά! Πώς δεν τέλειωσε η κλιμαλαγά! Τι έπρεπε να την πιάσει ρε άχρηστε. Τσιτάρισμα. Γάμο τα νεκρά μου, γάμο, τι να την πιάσει. Το ρίχνεις όπου να είναι. Έλα, της κάνω στάν και την πιάνεις. Έτσι και μου κάνει τώρα αυτά μάτι την Παναγία της κάνω το Χριστό. Μα την Παναγία της κάνω το Χριστό λέει. Κάνει στάν 25 στάν, έλα! 3. Πάμε! Ρε πλέ! Κάνω την Παναγία. Όπα! Όπα! Τριό. Δεν νεκρέ. Θα πάρει ένα μήνυμα μου γάμε την Παναγία! Φύγε από εκεί! Σκάσε. Ωραίο! The best player of the world. The best player of the world λέει. Τριό. Αγία μίσου, πουτάνα. Ξύπνα ρε! Κάνε καμιά κίνηση ρε μαλάκα! Άμα δεν μου τρως τα minion. Σε βοηθάω να το πάξεις. Ωραίος. Ωραίος. Χριστός για άνθρωπο, έλα ντάμ. Λάγκαρα. Έφυγε! Λάγκαρα ρε φίλε, καμώ τα νεκρά μου, καμώ να πεθάνουν όλοι. Πού είμαι? Πού είμαι, γαμώ τα νεκρά μου, γαμώ. Ρε βλάκα, λάγκαρα, δεν ξέρω τι έγινε. Μ' ακούς ρε? Μ' ακούς ρε βλάκα? Θα σου γαμίσω το Χριστό! Ρε λάγκαρα, αλήθεια σου λέω. Δεν ξέρω τι έγινε, αλήθεια. Ξέρεις τι έγινε? Θες να σου πω στα αλήθεια τι έγινε? 4.000 ping. Γεννήθηκες! 4.000 ping, φίλε. Έλα ρε μαλάκα, δώσαμε kill τώρα. Ρε βλάκα, 4.000 ping σου λέω. 4.000 φορές τα χέρια! Λάγκαρα, αλήθεια, αλλά πάμε να τους φάμε. Πάμε να τους φάμε. Ποιος πήρε το kill? Για μου την Παναγία σου. Ρε βλάκα, έχει 36 farm. Πόσα έχεις? Πόσα έχεις? Αυτή έχει 36. Εγώ 25. Για μου την Παναγία και το Χριστό. Σκάσε ρε. Έλα να της πεθάνει μάνα ρε φίλε. Πώς με έπιασε και εμένα και σένα. Πώς έπιασε? Θέλει εξορκισμό. Ούτε καν πίσω σου δεν ήμουνα ρε βλάκα. Ξέρω ρε φίλε, έπιασε. Άντε το τι κάνω τρίο. Δεν πειράζει Δημητρή τρίο. Πώς έγινα! Γάμω την πόνα. Θέλω XP. Θέλω minions. Γάμισε τα. Τι κάνει ρε, τι κάνει ρε! Τι κάνει!
Όχι ρε μαλάκα, νόμιζα έχω flash. Παναγία και το Χριστό. Νόμιζα έχω flash. Πάτσα το ghost. Τι μαλάκα. Πάτσε τον Κώστα και φίλε και καλά για να με σώσει. Ναι ρε φίλε. Γιατί με Γάμισε ψυχάρει. τα. Γιατί με Γάμισε τα, πήγαινε μέσα γιατί μάσας. Στον μπούτσους όλα. Από την Παναγία σου και το... Θα χάσω! Χάσεις. Το έχεις ήδη χαμένο. Από την Παναγία σου και το Χριστό. Δεν φταίω εγώ ρε βλάκα. Μαλάκα με κάνει να βρίσκω Παναγίες και δεν το θέλω. 3. Τα γραφμένους ο Θεός φταίει. Έλα, σοβαρά πάμε χαμό τα νεκρά σου γαμό. Πάμε Εγώ ρε σοβαρά. μαλάκα σοβαρά παίζω. Πες πολύ σοβαρά. Τελείω. Αν έπαιζε με θέλεις τώρα δεν τα είχαμε γαμίσει. Θέλω να πάω 6 level και άλλοι 7. Τι κάνει τώρα αυτό, το παίζει έξω. Τι λαγκάρι έτσι γάμο όταν γάμο το. Γιατί λαγκάρι ρε να τσώσω ο Θεός θάνατο. Για μου την Παναγία μου. Και εδώ, περίμενε. Φύγε. Συγγνώμη, Τι κομπανιά. έκανε ρε φίλε. Βοήθα ρε! Το Χριστός! Δεν μπορώ ρε φίλε. Μαλάκα αυτά τα πήγα level είναι πολύ πουστικά ρε φίλε. Ξέρω ρε φίλε. Ρε αυτή η Κέτλι είναι smart σίγουρα. Έλα, δεν μπορώ. Παναγία και το Χριστό. Έλα πάμε σοβαρά γαμώτα. Σε καμίς το ξέρω που έχω μαλάκα. Έλα πάμε. Μαλάκα. Τρίο. Πάμε σοβαρά σχόλα. Άμα είχα ούλτη εκεί πέρα τους είχα Α, πάρει. έχεις τα χέρια σου. Περνάμε. Έλα ρε μαλάκα με βλέπει. Έλα ρε μαλάκα. Παναγιά μου. Τα ξεπνίσια μου το Χριστός. Την πήρα kill βουλωστό. Δεν πήγα τέθ, ευτυχώς Παναγιά μου. Θα ξυπνήσεις. Την πέτυχε το αρχείο. Λοιπόν, πας εδώ. Κοίτα εδώ. Πας εδώ, αποφεύγεις πρώτη. Τρίο. Τι πάλασες! Δεν μπορώ να τρέξω να σωθώ. 0-3. 0-3 που να πεθάνει η μάνα τους. Μετά παίξουμε κι άλλο. Πού με βλέπει μες στα χόρτα ρε. Χαμώ τον αντιχριστό Μετά να της παίξουμε άλλο χαμώ. μαλάκα, πάω mid lane, ναι. Δεν Να γίνεται αυτό το πράγμα. πεθάνει σήμερα. Να χαραμίσω match δεν γίνεται. Πως έζησε ο γη. Όχι, μια ψωλή. Χαμώ τα νεκρά του. Φύγαμε. Μου μασάς, ξέρω τι κάνω. Ξέρω τι Κι κάνω. Φοβάμαι ότι ξέρεις τι κάνεις πάρα πολύ. Το μπου στο αρχίδια μου το Χριστό. Μάγκες τώρα, sorry παιδιά, δεν παίζω εγώ έτσι support. Απλώς έτυχε. Ωραίος. Γάμω τα νεκρά, πως έζησε. Πώς είσαι, θα σου πω εγώ. Τι να μου πεις ρε βλάκα, κοίτα που έχει. Να της πεθάνει ότι αγαπάει ρε φίλε, δηλαδή. Γάμω την Παναγιώτα μου, γάμω το Χριστό και την Παναγιώτα. Τι ντάματσε αυτό Παναγιά! Έλα την πιάσω εδώ, θα την ξεσκίσω. Κάτσε εκεί εσύ, δεν με έχει πάρει χαμπάρι, δεν σε έχει πάρει χαμπάρι. Ναι, κάτσε και λίγο εκεί, χάσ' τα μίνιον. Γάμω τον αντιχριστό σου γάμο. Φάει λίγο ταμείο ρε βλάκα. Μασάς. Μασάς λέει να πεθάνεις ρε φίλε. Παίζω σκατά. Ρε φίλε εγώ. Οπ, νάτι. Όρμα ρε κατσαπλιά να μην Πακιστάν. Θα το σκοτώσω, δεν γλιτώνει ρε μαλάκα. Ωραίος. Ωραίος λέει. Πού είναι η ούλτη σου ρε Πακιστάνε. Ρε είσαι βλάκας γαμό το γη γαμό. Φέρνει χωρούνς, μη μιλάς! Τρίο. Ρε μαλάκα. 0-5
Εγώ, το The Best Support Ever, τρίο. Τρίο. Έλα, να σου πω, έλα. Πάμε σοβαρά. Το έχεις πει 5 φορές αυτό. Πες, πάμε ό,τι να είναι καλύτερα για να παίξουμε καλά. Είμαστε η καλύτερη ομάδα στον κόσμο. Με διαφορά. Έλα ρε μαλάκα, τι μας έκανε τώρα. Πάμε! Τρίο. Καριόλα! Οπ! Κάτσε μπροστά μου, γάμο τα νεκρά σου! Δεν πρόλαβα, Πεθαμενόμενε! συγγνώμη κύριε. Έτσι και με πεθάνει, θα της γαμίσω τον αντίχριστο. Γάμα της πουτάνα! Ψόφα γάμο τα νεκρά. Μαλάκα! Δεν γίνεται! Το τρίο! Ρε φίλε μου, 8 level γάμο. Ρίχνομαι πολύ εύκολα. Έλα, ρε φίλε. πάτανε, πάμε ένα άλλο game. Πάμε, εδώ τελειώνει αυτό. Σβήσει το ρεκόρ που σου γάμει την Παναγιά μου τρίο.